Στην τελική ευθεία βρίσκονται οι εργασίες της Επιτροπής Θεσμών της Βουλής για τα αίτια της τραπεζικής κρίσης. Σήμερα, μετά από μία δίωρη και κλεισμένο των θυρών συνεδρία, ο πρόεδρος της Επιτροπής Δημήτρης Σιλούρης ανακοίνωσε ότι έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία εγγραφής και καταγραφής της έκθεσης της Επιτροπής και πριν το τέλος του χρόνου θα κατατεθεί στην Ολομέλεια για συζήτηση. Ο κ. Σιλούρης εξέφρασε και την εκτίμηση ότι οι αρμόδιες υπηρεσίες που ανέλαβαν να εξετάσουν κάποια θέματα το αργότερο μέχρι την ερχόμενη εβδομάδα θα πρέπει να είναι έτοιμες να καταθέσουν τα τελικά στοιχεία ώστε αυτά να καταγραφούν στην έκθεση. Τόνισε δε ότι σε μεταγενέστερο στάδιο θα καταγραφούν και τα συμπεράσματα της Επιτροπής. Είναι το ΕΛΑ, είναι η αγοροπολισία των τραπεζών, είναι η μεταφορά της λαϊκής και συγχώρευση της με την Κύπρο, της Μαρφίν, είναι τα λεφτά που έφυγαν σε κάποιες συγκεκριμένες περιόδους από τις τράπεζες, είναι τα αξιόγραφα, είναι τα θέματα που άπτονται για διακίνηση κεφαλαίων από συγκεκριμένες εταιρείες, είναι τα φιλοδορήματα. Ωστόσο, παραμένει ανοιχτό το θέμα με τους 4 εκ των 5 τελευταίων καλεσμένων της Επιτροπής, τους Ανδρέα Βγενόπουλο, Ευθύμιο Μπουλούτα, Μιχάλη Ζολώτα, Κυριάκο Μάγειρα και Δημήτρη Σπανοδήμο, οι οποίοι κλήθηκαν να παραστούν στη συνεδρία της 13ης Δεκεμβρίου. Ένας απάντησε ότι δεν θα έρθει. Ο Σπανοδήμος δεν είναι υποχρεωμένος να έρθει. Και ότι εκκρεμούν υποθέσεις στα δικαστήρια και μπορεί να επηρεαστούν. Στη σημερινή συνεδρία της Επιτροπής Θεσμών, η βουλευτής του ΑΚΕΛ, Ειρήνη Χαραλαμπίδου, παρέδωσε στην Επιτροπή μέρος της εμπιστευτικής έκθεσης της PricewaterhouseCoopers για το δανειακό χαρτοφυλάκιο της Μαρφή Λαϊκής Τράπεζας στην Ελλάδα. Στην έκθεση καταγράφονται όλα τα δάνεια και οι προβλέψεις απολειών της τράπεζας. Καταγράφονται επίσης όλα τα δάνεια πολλών εκατοντάδων εκατομμυρίων που δόθηκαν μόνο με προσωπικές εγγύσεις. Στην έκθεση, σύμφωνα με πληροφορίες, περιλαμβάνονται πολλά γνωστά ονόματα και εταιρείες του επιχειρηματικού κύκλου της Ελλάδας, ανάμεσά τους πολιτικοί και δημοσιογράφοι.